Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μεγάλη πεδιάδα, ζούσε ένας Ινδιάνος από τη φυλή Ναβάχο, που τον έλεγαν Κιόβα. Όταν ήταν ακόμα παιδί, μια ομάδα λύκων τον βρήκε και τον υιοθέτησε, μεγαλώνοντάς τον μέσα στη φύση. Ο Κιόβα έμαθε τα μυστικά του δάσους και τη γλώσσα των λύκων και έτσι αναπτύχθηκε μια ιδιαίτερη σύνδεση ανάμεσά τους. Με τα χρόνια, ο Κιόβα επέστρεψε στη φυλή του, φέρνοντας μαζί του τη σοφία και τη δύναμη που είχε αποκτήσει από τους λύκους. Από τότε έγινε σύμβολο αρμονίας και σεβασμού προς τη φύση στην κοινότητά του. Όταν επέστρεψε στην κοινότητά του, ο Κιόβα χρησιμοποίησε τη γνώση που απέκτησε για να φέρει ειρήνη και να διδάξει τους ανθρώπους της φυλής του πώς να ζουν αρμονικά με τη φύση. Οι Αμερικανοί τον σέβονταν και τον θαύμαζαν για τη σοφία και την ειρηνική του φύση. Οι πολίτες της Αμερικής τον εμπιστευτήκανε και του δώσανε πολύ αγάπη, διότι ήταν ο προστάτης όλων. Ο Κιόβα πάντα θα πολεμάει και θα μάχεται για την ειρήνη στην πόλη της Old West.